Οκτώβρη 28, ημέρα δοξασμένη που οι Έλληνες ορμήσανε όλοι τους ενωμένοι. Στα αλβανικά βουνά, δόξες σελίδες γράψαν, η Ελλάδα ξαναέλαμψε και τον εχθρό τον θάψε. Χτυπούσαν αλίπητα, τρέχοντας νύχτα μέρα, χωρίς προμη, χωρίς νερό, φωνάζοντας αέρα, χωρίς προμη, χωρίς νερό, σκορπιζόταν επιθήκη, σε εχθρό ανώτερο από αυτούς το σύνθημά τους νίκη. Τον Κέσσαρα συντρίψανε τα χώρια τόφυλα της Επίρου. Πήραν φωτιά και δύναμη από τις πυφόρες φλέβες του τόπου τους. Στα κράνη τους κρέμονταν φουτίτσες του 21. Είχαν τα μπράτσα όρημα από τα μπαούρτια του 12. Τις καρδιές λιονταρίστης από την ιστορία του Έλληνα. Βράχος η Ελλάδα, στραφτερός από φως, τα λάβαρά της από καημούς και λουλούδια. Στις Αλβανίδας γης, στις χωματένιες φλέβες, κοιμούνται τα πιο τρανά βλαστάρια της. Μην τους ξυπνάτε, πολεμούν ακόμα για μας, που ζούμε και χορταίνουμε ψωμί και φως, που υπερηφανευόμαστε, γιατί είμαστε Έλληνες, αδέρφια, αυτό που έμεινε σε Αλβανικιάς, τα χάλκινα σπράχνα.